Θέλεις μια απόδειξη ότι το υποσυνείδητό σου σε ακούει και υπακούει σε αυτά που του λες? Άκου λοιπόν αυτό το πείραμα και κάντο απόψε το βράδυ. Λίγο πριν κοιμηθείς, την ώρα που θα είσαι ανάμεσα σε ύπνο και ξύπνιο, πες με ξεκάθαρη πρόθεση: υποσυνείδητό μου, αύριο θέλω να με ξυπνήσεις στις 7 το πρωί. Ίσως ξυπνήσεις 7 παρατέταρτο, ίσως και 6 παρατέταρτο. Αν το κάνεις όμως για πρώτη φορά, για καλό και για κακό, να βάλεις το ξυπνητήρι σου. Γιατί το υποσυνείδητο μαθαίνει με την επανάληψη και χρειάζεται εκπαίδευση. Οπότε, αν δεν λειτουργήσει με την πρώτη φορά, δεν σημαίνει ότι αυτά που σου λέω δεν ισχύουν. Δοκίμασέ το για 7 ημέρες και γράψε μου στα σχόλια αν σε ξύπνησε το υποσυνείδητό σου ή το ξυπνητήρι σου. Όλα αυτά και ακόμα περισσότερα τα έχω συγκεντρώσει σε ένα online course που είναι 17 μαθήματα, 17 ενότητες. Όχι μόνο για το υποσυνείδητο, υπάρχουν πολλά ακόμα που θα σε βοηθήσουν να αλλάξεις τη ζωή σου προς το καλύτερο. Αν θέλεις λοιπόν και εσύ να αλλάξεις τη ζωή σου προς το καλύτερο, άνοιξε το βίντεο κάτω στην περιγραφή και πάτησε το σύνδεσμο. Θα σε πάει στο online course. Θα χαρώ να τα πούμε εκεί και να σε βοηθήσω να αλλάξεις και εσύ τη δική σου ζωή. Την αγάπη μου.